το βρήκα το σπίτι μου. Είναι το κατάκι μιας φίλης. Ακόμη και το ότι το βλέπεις και σου βγάζει μια αηδία, κάτι άσχημα, ακόμη και αυτό είναι ενδιαφέρον, το ότι κατάφερε να σου βγάλει κάτι. Κάποιες γυναίκες που έχουν έρθει από την Ανατολή περνούν μπροστά από μια δυτική τελείως αλυσίδα ρούχων. Αλλά βλέπετε, αν το πρόσωπο μου ήταν λίγο και πανέμορφο, δεν θα είχα τώρα αυτό το εικαστικό ενδιαφέρον εδώ. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο House of Στέλιος. Είμαι ο Στέλιος. Και είναι πρωί, γι' αυτό ακούτε τη φωνή μου έτσι πολύ αισθησιακή. Βασικά είναι 2:30 το μεσημέρι, αλλά για μένα είναι πρωί γιατί ξύπνησα πριν από λίγο. Στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε το πολυπόθητο sketchbook tour. Τώρα που το θυμήθηκα θα πάω να φτιάξω ένα καφέ και επανέρχομαι. Μετά θα το μετανιώσω που αφήνω την κάμερα να γράφει χωρίς να γυρίζω υλικό, γιατί θα τελειώσει η μπαταρία, αλλά από πάνω pullover και το μαλλί στην τρίχα και από κάτω φόρμα. Όλα είναι ένα ψέμα σε αυτή τη ζωή. Γιατί ζούμε στην εποχή της εικόνας, όπου όλα είναι ένα ψέμα. Το πολυπόθητο sketchbook tour λοιπόν θα κάνουμε σήμερα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ πέρα είναι αυτό εδώ το sketchbook. Είναι αυτό εδώ το μαύρο απλό sketchbook. Τα τελευταία χρόνια χρησιμοποιώ τέτοιου είδους sketchbooks. Ανοίγοντας την πρώτη σελίδα έχουμε αυτό εδώ το ωραίο πορτρέτο, το οποίο έχω φτιάξει με ακουαρέλα. 31 Πρώτου του 19 λέει εδώ. Μετά έχουμε εδώ πέρα αυτά τα χρώματα ακουαρέλας, τα οποία είναι από την Winsor Newton, γράφω τη 45άρα, δηλαδή πόση οργάνωση έτσι, και τη Winsor Newton την 32άρα, δηλαδή μία έχει 45 χρώματα, η άλλη έχει 32. Έχω βάλει τα χρώματα και έχω γράψει και τον κωδικό του κάθε χρώματος για να ξέρω λίγο πολύ την απόδοση του κάθε χρώματος, διότι συνήθως τα χρώματα όταν τα βάλω στο χαρτί είναι διαφορετικά από αυτό που δείχνουν όταν είναι στη συσκευασία τους. Εδώ πέρα έχω φτιάξει άλλη εκδοχή αυτού του πορτρέτου. Εκτός από ακουαρέλα εδώ πέρα έβαλα και ξυλομπογιές. Αυτό είναι λίγο πιο φωτεινό, αυτό είναι λίγο πιο σκοτεινό, δείχνει τον ψυχικό μου κόσμο. Βλέπετε το βλέμμα γυαλίζει κιόλας λίγο. Είναι σε φάση πεθαίνω, μαύρη κύκλη, έχει έντονες σκιές, οι πινελιές είναι πιο φιελώδεις, πιο επιθετικές, ξέρω εγώ, ενώ εδώ είναι πιο απαλές θα έλεγα. Οι πινελιές δεν είναι τόσο απαλές, τα χρώματα είναι πιο απαλά, οπότε κάνουν και την πινελιά να φαίνεται πιο απαλή. Εδώ πέρα σε αυτό το δισέλιδο είχα κάνει κάποιες μελέτες με ακριλικά, είχα φωτογραφίσει τα αδέρφια μου, βασικά τον μικρό μου αδερφό και τον εαυτό μου. Είχα ένα μανταρίνι και είχαμε πάει στο ηλιοβασίλεμα στην Κεφαλονία και λέω θα κάνουμε μια καλλιτεχνική φωτογράφηση για να χρησιμοποιήσω σαν reference τις φωτογραφίες, οπότε αυτό κάναμε. Μ' αρέσει πολύ αυτό το δισέλιδο. Έχω φτιάξει ας πούμε εμένα να τρώω το μανταρίνι, τον αδερφό μου να το έχει βάλει στο μάτι του σαν μάτι ξέρω εγώ. Εδώ το κρατάω μπροστά από το ηλιοβασίλεμα και εδώ παίζει να το κρατάει και ο αδερφός μου, δεν ξέρω, ένας από τους δύο. Αυτά μου αρέσουν πολύ, έχουν πολύ ωραία αισθητική, έχουν αυτή την αισθητική την instagramική. Μ' αρέσει όπως έχω κάνει το φωτισμό, το μπλε, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Τέλος πάντων. Ένα άλλο ωραίο δισέλιδο. Εδώ είχα ζωγραφίσει την Lady Gaga. Δίπλα είναι η φωτογραφία, η reference και εδώ είναι το σχέδιο. Την είχα ζωγραφίσει και εδώ πέρα είναι ένα πιο κοντινό της Lady Gaga. Είναι ένα πιο κοντινό, δηλαδή μια λεπτομέρεια θα έλεγα αυτού του σχεδίου. Είναι μια λεπτομέρεια με ξυλομπογιές και μελάνι γύρω-γύρω. Έχω βάλει και μελάνι λευκό για τις γυαλάδες και στα κοσμήματα. Έχω βάλει λευκό μελάνι. Εδώ είναι η Βέμιλη λοιπόν, είχα φτιάξει αυτό το πορτρέτο και επειδή μου αρέσει να παίζω και με τις σελίδες στο sketchbook και την οργάνωση της κάθε σελίδας, όταν γυρίζει αυτό αλλάζει. Βλέπετε, δηλαδή δεν είναι η Βέμιλη χωρίς τα λουλούδια στο κεφάλι και εδώ της έχω βάλει, πώς το λένε, ηλιοτρόπια και κάνει αυτό το παιχνίδισμα.
Ωραίο. Είχα ένα μάθημα τέλος πάντων, λεγόταν γυμνό. Όπως λέει και το όνομα, ζωγραφίζαμε γυμνά μοντέλα. Έτσι, σε μία ας πούμε εξερεύνηση του γυμνού σώματος, ζωγράφισα αυτές εδώ τις σκηνές γυμνών σωμάτων. Βλέπετε, αυτά τα σώματα δεν είναι τα σώματα που βάσει ας πούμε του κοινωνικού στερεοτύπου θεωρούμε όμορφα. Είναι πιο ενδιαφέροντα σώματα, με καμπύλες, με έντονους όγκους. Και αυτά τα σώματα είναι και τα πιο ενδιαφέροντα, δηλαδή στη ζωγραφική δύσκολα θα δείτε ένα πολύ γυμνασμένο σώμα. Ας πούμε από την αναγέννηση ακόμα βλέπουμε στη ζωγραφική σώματα με καμπύλες, με πιασίματα, μ' αρέσει αυτή η λέξη. Με καμπύλες, δηλαδή μπορεί να δούμε ας πούμε σώματα που είναι γερασμένα, που έχουν κρεμάσει. Αυτά τα σώματα θεωρούνται πιο ενδιαφέροντα, γιατί έχουν τις σκιές τους, έχουν την υφή τους, σε αντίθεση με το full γυμνασμένο σώμα, ας πούμε, που είναι ένα ωραίο σώμα, απλά να το βλέπεις, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Εδώ πέρα είχα κάνει κάποιες δοκιμές, ας πούμε, με ακουαρέλα. Εδώ έχω ζωγραφίσει τον Jeffree Star, εδώ τη Lady Gaga, λίγο αποτυχημένα αυτά τα σχέδια. Εδώ Jeffree Star. Αυτή τη σελίδα την έχω βάλει για να μην ακουμπάνε τα δύο σχέδια μεταξύ τους και λερώνονται. Εδώ είχα κάνει ένα σχέδιο, ένα πορτρέτο γρήγορο με ακουαρέλα και ξυλομπογιές. Και ενδιαφέρον. Εδώ πάλι ακουαρέλα, ξυλομπογιές και μελάνι στο φόντο. Και έχω βάλει και ακουαρέλα και ξυλομπογιές, γιατί τα λέω όλα δύο φορές. Εδώ τα ηλιοτρόπια, μου αρέσουν πολύ όπως τα είχα κάνει. Είχα μία περίοδο κι εγώ που έκανα όλα ηλιοτρόπια. Και μ' αρέσουν όπως τα έχω κάνει, να σας πω. Εδώ το ηλιοτρόπιο λιώνει και πέφτει. Εδώ ένα σχέδιο έτσι γρήγορο της Lady Gaga. Εδώ κάποιες δοκιμές με πρόσωπα. Ένα βράδυ λέω θα κάτσω να βρω το στυλ μου, το ζωγραφικό μου στυλ στα πρόσωπα, και έκανα αυτές τις δοκιμές, αλλά δεν το βρήκα το στυλ μου. Αλλά εντάξει, ωραία είναι και αυτό. Εδώ πέρα μία άλλη σελίδα. Μία μέρα λέω θα κάτσω να εικονογραφήσω τις ασκήσεις που κάνω στη γυμναστική, γιατί ποτέ δεν θυμάμαι τι ασκήσεις κάνω στη γυμναστική. Ξέρω εγώ, εδώ πέρα γράφω barbell curls και reverse curls. Ας πούμε μου λέει κάποιος αυτή την άσκηση, δεν θυμάμαι ποια άσκηση είναι, πρέπει να την γκουγκλάρω για να θυμηθώ και να την κάνω μετά. Οπότε λέω θα κάνω ένα βιβλιαράκι με τις ασκήσεις εικονογραφημένες, για να θυμάμαι κάθε φορά τι έχω να κάνω. Εδώ πέρα μια γρήγορη μελέτη με ακριλικά. Εδώ 3 πορτρέτα με ακουαρέλα, σε διάφορες εκδοχές, εδώ μόνο με ακουαρέλα. Εδώ πέρα είναι ένα άλλο πορτρέτο από πάνω που έχω κολλήσει, μια άλλη δοκιμή. Και εδώ πέρα είναι το τελικό που μου αρέσει πολύ. Αυτή η σελίδα μου αρέσει πολύ, δηλαδή σαν σελίδα θα μπορούσα να την πάρω και να την βάλω στον τοίχο μου. Όπως έχω κάνει εδώ πέρα τα χρώματα που τα έχω βάλει από πάνω, χρωματική παλέτα, το φόντο, το κίτρινο που ταιριάζει απόλυτα με τα γήινα χρώματα του πορτρέτου. Εδώ πέρα έχω βάλει αυτό εδώ σχέδιο στο Μέγαρο Μουσικής που είχαμε πάει μια φορά, με ακουαρέλα. Εδώ από κάτω ένα ηλιοβασίλεμα από την Κεφαλονιά. Εδώ πέρα έχω κάνει ένα πονηρό σχέδιο. Δεν θα σας το δείξω. Και εδώ πέρα έχω κάνει ένα πορτρέτο ενός τύπου με λουλούδια, γρήγορο, ωραίο. Μόνος μου τα λέω, μόνος μου τα ακούω. Εδώ πέρα είναι κάποιες δοκιμές που είχα κάνει. Πάλι αυτά τα σχέδια έχουν συγκεκριμένη χρωματική παλέτα, δηλαδή έχουν το μπλε ως βασικό χρώμα, σκοτάδι, έντονες σκιές και αυτά τα πολύ όμορφα πέταλα λουλουδιών γύρω από τα μάτια της. Ήταν μια περίοδος που μελετούσα πώς μπορούμε να βγάλουμε ένα ωραίο πορτρέτο με λουλούδια. Αυτή η μελέτη την είχα κάνει και για το βίντεο που σας είχα κάνει με το πώς αντιγράφουμε μια εικόνα με τη χρήση του κανάβου. Εδώ πέρα κάποια full αποτυχημένα αυτοπορτρέτα, δεν ξέρω τι είχα πάθει. Δεν μπορούσα να κάνω τον εαυτό μου, τον έχω κάνει τελείως διαφορετικό. Τελείως, δεν ξέρω τι είχα πάθει εκείνη τη μέρα και το παράτησα, δηλαδή έκανα 4 εκδοχές και οι 4 βγήκαν άθλιες. Πέρα από το χρωματικό που μου αρέσει το χρωματικό, θυμίζει και λίγο Andy Warhol αυτή η σελίδα. Εδώ κάποια προσχέδια για έναν διαγωνισμό αφίσας. Εδώ πέρα ένα γατάκι, είναι το
χατάκι μιας φίλης. Ένα πορτρέτο της Lady Gaga, μ' αρέσει που βγαίνει από το... είναι σαν να βγαίνει από το πλαίσιο του χαρτιού. Έχω βάλει τέμπερα, αυτό το έχω κάνει και βίντεο νομίζω. Ό,τι βίντεο αναφέρω θα σας τα βάλω σε link. Έχει τέμπερα, ξυλομπογιές, μελάνι, μ' αρέσει πάρα πολύ εμένα προσωπικά χρωματικά αυτό το σχέδιο, τεχνικά. Εδώ πέρα το σχέδιο με ηλιοβασίλεμα που σας είχα κάνει για να σας εξηγήσω πώς γραφίζουμε ένα ηλιοβασίλεμα. Και εδώ διάφορες έτσι πινελιές, είναι απλά πινελιές είναι αυτά. Γρήγορες πινελιές. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια τι είναι αυτό, για να δω αν καταλαβαίνετε, δηλαδή ενώ είναι σκέτες πινελιές, πιστεύω ότι καταλαβαίνετε τι είναι. Ξέρετε, η αξία ενός σχεδίου, ενός γρήγορου σχεδίου, βρίσκεται στο αν αυτός που βλέπει το σχέδιο καταλαβαίνει τι δείχνει. Εγώ ας πούμε που θα το δω θα πω «Α, αυτό είναι ένα... τι είναι, πείτε μου στα σχόλια». Αυτό εντάξει είναι ένα φυτό, ξέρω εγώ. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Εδώ κάποιες σημειώσεις που είχα κάνει και κάποια προσχέδια για ένα μάθημα στη σχολή. Φτιάχναμε συσκευασίες και βλέπετε ας πούμε πώς είχα φτιάξει τη συσκευασία μου, πώς ήθελα να είναι. Τα μοτίβα, πώς τα πρωτοέφτιαξα, ας πούμε αυτό το μοτίβο είναι εμπνευσμένο από τα μινωικά αγκία. Αυτό είναι από τη Θράκη. Πολύ ενδιαφέρον μάθημα, μ' άρεσε. Πάλι για ένα μάθημα, δοκιμές. Το θέμα του μαθήματος ήταν πτηνά και εγώ είχα διαλέξει να ασχοληθώ με το παγόνι. Βλέπετε τι χρώματα έχω βάλει, πόση λεπτομέρεια έχει εδώ. Αυτό θα μπορούσε να γίνει και ένα μοτίβο. Και εδώ έτσι πιο γενική απεικόνιση των φτερών. Εδώ πέρα πάλι για εργασίες για τη σχολή, έτσι εναλλακτικές συσκευασίες που είχα σκεφτεί. Εδώ πάλι μια εργασία για τη σχολή. Ήθελα να κάνω σχέδια που να έχουν να κάνουν και με την καραντίνα και πώς βλέπω εγώ τον εαυτό μου μέσα στην καραντίνα και τα λοιπά. Εντάξει, η καραντίνα έπαιξε πάρα πολύ σαν θέμα στη σχολή μου τα 2 τελευταία έτη που έχουμε τον κορονοϊό. Έπαιξε πάρα πολύ σαν θέμα. Όλοι ασχολούμασταν με την καραντίνα και το πώς η καραντίνα επιδρά στην ψυχολογία μας και το πώς βλέπουμε τον εαυτό μας μέσα από την καραντίνα και πάρα πολλά. Και εδώ πέρα ήμουνα στο κρεβάτι μου, έβγαλα αυτή τη selfie και μετά τη ζωγράφισα. Εδώ η Billie Eilish. Πάω να φέρω τον καφέ μου, μισό λεπτό γιατί ακούω ότι το νερό τσουρουφλάει. Εδώ πέρα λοιπόν είναι πάλι το παγόνι από πριν, που σας είχα δείξει. Για μένα από τις δοκιμές βγαίνουν τα καλύτερα σχέδια, δηλαδή όταν κάθεσαι και έχεις τα χρώματά σου, το πινέλο σου και το χαρτί σου και πειραματίζεσαι, εκεί μπορεί να κάνεις τα πιο όμορφα σχέδια. Τα πιο ενδιαφέροντα βασικά. Ένα σχέδιο μπορεί να μην είναι όμορφο, αντικειμενικά όμορφο, μπορεί να το βλέπεις ας πούμε και να το βλέπεις και να σου βγάζει άσχημα συναισθήματα, αλλά ακόμη και το ότι το βλέπεις και σου βγάζει μια αηδία, κάτι άσχημα, ακόμη και αυτό είναι ενδιαφέρον, κατάφερε να σου βγάλει κάτι. Αυτό είναι η τέχνη. Ότι κάνουμε κάτι για να περάσουμε ένα μήνυμα. Είμαστε ο πομπός και αυτός που βλέπει το έργο μας είναι ο δέκτης. Κάτι του περνάμε. Κάτι άσχημο, κάτι όμορφο, κάτι του θυμίζουμε, μπορεί να τον συγκινήσουμε, μπορεί να τον κάνουμε να χαρεί. Το θέμα είναι αυτό που βλέπεις να σου περνάει πράγματα, συναισθήματα, μηνύματα, χαρά, λύπη, συγκίνηση. Αυτή είναι η άποψή μου. Εδώ πέρα έχω κάνει πάλι ένα πτηνό. Μ' αρέσει πολύ πώς έχω χρησιμοποιήσει το μπλε με το πορτοκαλί που είναι συμπληρωματικά και πώς έχω δώσει κίνηση στα φτερά. Έχω δώσει πολύ κίνηση. Παιδιά, δεν είμαι ψωνάρα. Απλά έχω αυτογνωσία. Όχι, έχω όντως αυτογνωσία. Ξέρω ποια σχέδια δεν είναι καθόλου ωραία, όμως ξέρω να κρίνω και ποια είναι ωραία. Εδώ πέρα είναι κάποιες φωτογραφίες σε μικρογραφία που είχα κάνει, κάποια σχέδια που είχα κάνει χρησιμοποιώντας φωτογραφίες που είχα βγάλει εγώ στο κέντρο της Αθήνας για κάποιον φίλο μου και μετά τις χρησιμοποίησα για μια εργασία μου. Εδώ είχα κάνει κάποιες μικρογραφίες και μετά αυτές οι μικρογραφίες γίνανε σε μεγαλύτερα σχέδια με ακουαρέλα. Εδώ είναι κάπου στη Σταδίου, όσοι ξέρουν από Αθήνα, εδώ είναι στη Σταδίου. Λοιπόν, μετά έκανα ένα διάλειμμα από αυτή την εργασία, πήγα σε αυτά τα ηλιοβασιλέματα. Εδώ πάλι ένα πορτρέτο με ηλιοβασίλεμα από πίσω. 3 γυναίκες
βλέπουμε φοράνε τις μαντήλες τους, είναι μιας άλλης θρησκείας από την συνηθισμένη, ας πούμε, που συναντάμε εδώ στην Ελλάδα, και περνούσαν μπροστά από αυτή τη βιτρίνα και μου άρεσε σαν φωτογραφία και την έβγαλα και μετά την έκανα και σχέδιο. Βλέπετε ότι έχω χρησιμοποιήσει μια δική μου παλέτα, η φωτογραφία δεν ήταν έτσι, είχε άλλα χρώματα, αλλά εγώ την έφερα στη δική μου χρωματική παλέτα, πώς θέλω εγώ να είναι για το project το οποίο δουλεύω. Ας πούμε, μ' αρέσει η αντίθεση, πως ας πούμε κάποιες γυναίκες έχουν έρθει από την Ανατολή, περνούν μπροστά από μια δυτική τελείως αλυσίδα ρούχων και βλέπουμε, ας πούμε, την αντίθεση. Πώς είναι ντυμένες, ας πούμε, οι κούκλες της βιτρίνας που έχουν την δυτική κουλτούρα με τα παντελόνια και τα απλά t-shirt, και πώς είναι, ας πούμε, οι γυναίκες μιας άλλης κουλτούρας που περνάνε ακριβώς μπροστά και φαίνεται η αντίθεση. Φοράνε, ας πούμε, τις μαντήλες, τα ρηχτά ρούχα. Και εδώ πέρα συνέχισα το project που σας έλεγα πριν της σχολής. Βλέπετε πάλι διαχρωματική παλέτα, μπλε, πράσινα. Εδώ βλέπουμε ένα φανάρι και από πίσω τα κτίρια. Εδώ πέρα βλέπουμε το φίλο μου, τον Ντίνο, ο οποίος περνάει πίσω από την κολόνα και από πίσω του ένα περίπτερο το οποίο το παράτησα τελείως, δηλαδή βαρέθηκα και το έκανα σαν κουτί τελείως. Θα μου πεις, τα περίπτερα όταν είναι κλειστά σαν κουτιά είναι, αλλά τέλος πάντων. Εδώ πέρα είναι ένα δισέλιδο που μου αρέσει αρκετά. Έχει κάποια πορτρέτα δικά μου, αυτοπορτρέτα. Είχα βάλει το φακό κάτω από το πηγούνι και με φώτιζε έτσι πολύ δραματικά. Φωτίζει, ας πούμε, την κάθε καμπύλη του προσώπου μου, την κάθε ρητίδα, το κάθε γερασμένο κύτταρο του προσώπου μου. Δηλαδή, βλέπετε πως έχω σχεδιάσει την κάθε, ας πούμε, καμπύλη του προσώπου. Εδώ που κάνει αυτή τη ρητίδα, οι ρητίδες έκφρασης, επειδή συνέχεια χαμογελάω και γελάω γενικά, γιατί είμαι ντροπαλός και χαρούμενο άτομο, όπως το πάρει κανείς. Επειδή γενικά γελάω και χαμογελάω, και τώρα που μιλάω το κάνω αυτό, έχει γίνει εδώ πέρα ένα πολύ έντονο αυλάκι. Δηλαδή, αν ήταν αυτό ποτάμι, θα μπορούσε να περάσει νερό από μέσα. Αλλά βλέπετε, αν το πρόσωπο μου ήταν λίγο και πανέμορφο, δεν θα είχα τώρα αυτό το εικαστικό ενδιαφέρον εδώ. Και δίπλα η αντίθεση, τα πανέμορφα αυτά πρόσωπα, οι υπέροχες γωνίες, τα ψεγάδια στα πρόσωπα, γιατί αυτά εδώ είναι μοντέλα. Και βλέπουμε την αντίθεση. Πώς από τη μία, ας πούμε, ζωγραφίζω τον εαυτό μου όπως είναι, ας πούμε, και με τις ατέλειές του, και δίπλα έχω φτιάξει τα τέλεια πρόσωπα. Η αντίθεση. Εδώ πέρα κάποια τοπία. Εδώ πέρα είναι όταν είχα την ιδέα να σας δείξω πώς φτιάχνουμε γαλαξία και το έκανα σε βίντεο. Αυτό το βίντεο έχει φτάσει πολλές προβολές, μπορεί και 20.000, μπορεί να λέω και βλακίες, αλλά έχει φτάσει πολλές προβολές. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί αυτό το βίντεο ήταν μια δική μου ιδέα για τα ελληνικά δεδομένα, ας πούμε. Εδώ πέρα πολλοί ανακυκλώνονται οι ίδιες ιδέες και τα ίδια concept βίντεο, και εγώ προσπαθώ κάθε φορά να βρίσκω κάτι καινούριο, κάτι δικό μου, και να το προσαρμόζω στη δική μου προσωπικότητα και στο τι θα έκανα εγώ στην πραγματική μου ζωή. Δεν θέλω να σας δείχνω κάτι το οποίο μπορεί να είναι τέλειο, να σας εμπνέει, να θέλετε να το δείτε, αλλά εγώ να μην συμφωνώ μαζί του και να μην το έκανα ποτέ. Οπότε είμαι πολύ χαρούμενος που αυτό το βίντεο πήγε τόσο καλά και το έχετε αγαπήσει τόσα πολλά από εσάς και άτομα που δεν με ήξεραν και με έμαθαν λόγω αυτού του βίντεο. Δίπλα εδώ πέρα έχουμε ένα πορτρέτο πάλι, σε συνδυασμό με θάλασσα. Εδώ έχουμε ένα πορτρέτο από ένα παιδί που με ακολουθεί εδώ στο κανάλι, δεν ξέρω αν με ακολουθεί ακόμα, τότε με ακολουθούσε, που είχε κερδίσει στο διαγωνισμό που έκανα με τα πορτρέτα, που σας είπα ότι θα ζωγραφίσω κάποιον από εσάς και τον ζωγράφισα, και είχα κάνει 2 δοκιμές πριν το ζωγραφίσω και μετά του τα έστειλα. Και μετά του έστειλα το τελικό που το έφτιαξα το τελικό. Δεν το έχω εδώ προφανώς, το έχω στείλει στο παιδί. Εδώ πέρα κάποια προσχέδια για ένα project της σχολής. Πρώτα έκανα αυτές τις μικρογραφίες για να δω τι χρώματα θα χρησιμοποιήσω, πώς θα στήσω το έργο μου μέσα στο χαρτί, και μετά αυτά είναι τα τελικά.
Δηλαδή αυτό είναι αυτό, υποτίθεται. Μετά έβαλα μπλε από πίσω, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Αυτός εδώ ο τυπάς είναι αυτός εδώ. Βλέπετε λοιπόν πως από ένα προσχέδιο καταλήγει στο τελικό. Εδώ πάλι προσχέδια, ήταν εικονογράφηση ενός ποίηματος του Καριωτάκη. Για κάθε στίχο έφτιαξα και ένα δισέλιδο και μια εικονογράφηση που μετά χρησιμοποίησα για το δισέλιδό μου. Πάντα λοιπόν και στη σχολή προσπαθώ να είμαι όσο πιο πρακτικός γίνεται, δηλαδή μας λέει η καθηγήτρια θα διαλέξετε ένα ποίημα και αυτό το ποίημα θα το κάνετε εικονογράφηση. Λέω εγώ από μέσα μου, πώς θα γλιτώσω χρόνο και κόπο αλλά να βγει και κάτι ωραίο, με το να διαλέξω ένα ποίημα που δεν έχει πολλούς στίχους. Οπότε διάλεξα ένα ποίημα που έχει 6 στίχους και λέω θα κάνω αυτό το ποίημα 6 δισέλιδα. Αυτό βγήκαν αυτά τα σχέδια, τα οποία μετά έκανα και βιβλιαράκι μικρό στην πορεία, το οποίο δεν έχω τυπώσει, το έχω σε προσχεδιακό μέρος και θα σας το δείξω τώρα μιας που το έχω εδώ. Είναι αυτό το προσχέδιο τέλος πάντων, Όταν ήρθες, Κώστας Καριωτάκης, μία τρίχα και έτσι δείχνουν τα δισέλιδα. Βλέπετε λοιπόν πως από το sketchbook πάμε στο τελικό προϊόν. Και λίγα λόγια για τον Καριωτάκη και λίγα προσχέδια. Αυτά ήταν τα πρώτα προσχέδια που τώρα δεν θυμάμαι που τα έχω. Πες να τα έχω σε αυτό εδώ, σε αυτό εδώ το sketchbook. Θα σας τα δείξω άμα τα έχω εδώ. Εδώ πέρα έχω χαρτάκια και reference και τέτοια που κρατάω. Και ναι, το έχω εδώ. Αυτά ήταν τα πρώτα προσχέδια, δηλαδή οι πρώτες μου ιδέες καθώς διάβαζα ας πούμε τα κείμενα. Βασικά αυτές ήταν δεύτερες. Αυτές ήταν οι πρώτες. Γενικά, επειδή είμαι full ψυχαναγκαστικός όπως σας έχω πει άπειρες φορές, κάτι για να το κάνω το ψηρίζω, δηλαδή ξεκίνησα από τις πρώτες ιδέες που μου ήρθαν στο μυαλό, δηλαδή διάβαζα τους στίχους και έκανα πολύ γρήγορα σχέδια, δηλαδή έσβηναν τα χρυσάνθεμα. Τι θα κάνω? Χρυσάνθεμα. Και γράφω ένα χρυσάνθεμο και οι λέξεις να είναι τα πέταλα. Μετά την υλοποίησα κιόλας αυτή την ιδέα. Νομίζω, μπορεί και όχι, αλλά... Ένα χρυσάνθεμο λοιπόν λέω, στην αρχική μου ιδέα, να είναι και τη στίχη να είναι τα πέταλα. Και βλέπετε πώς έβαλα μετά το στίχο πάνω στα πέταλα. Και αυτό ήταν παιδιά το sketchbook. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς εκτιμάτε πολύ αυτά που σας λέω και γι' αυτό βλέπετε τα βίντεο μου εδώ και 5 χρόνια τώρα και δείχνετε ας πούμε κατανόηση και υπομονή όταν αργώ να ανεβάσω ή όταν χάνομαι, γιατί εγώ χάνομαι γενικά όταν δεν είμαι καλά και στην πραγματική μου ζωή και από τους φίλους μου. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, να μου σχολιάσετε από κάτω. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου αν είστε καινούργοι και δεν έχετε κάνει εγγραφή ή και παλιοί να είστε και δεν έχετε κάνει εγγραφή και απλά βλέπετε τα βίντεο μου κρυφά από μια κλειδαρότρυπα. Κάντε μια εγγραφή. Αυτά από εμένα, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.